Φίλοι του YouTube, γεια σας. Σας καλωσορίζω στο κανάλι μας Πανδόρ GR37, το οποίο το έχουμε ονομάσει έτσι από το μύθο της Πανδώρας, τον οποίο τον είχε στείλει ο διαστοιχή με ένα κουτί. Το κουτί αυτό περιείχε όλες τις κακίες, αλλά η Πανδώρα δεν το ήξερε και ήθελε να δει τι περιείχε. Γι' αυτό το άνοιξε, για να πει να μην το ανοίξει ποτέ. Εκείνη το άνοιξε και βγήκαν όλες οι κακίες του κόσμου έξω. Ενώ τότε οι άλλοι άνθρωποι στην Ελλάδα είχαν όλες τις κακίες έξω του κόσμου. Και μέσα στο πάτο έμεινε η ελπίδα. Η ελπίδα, εμείς γι' αυτό έχουμε ονομάσει έτσι το κανάλι μας. Το όνομα Πανδόρ GR37 από την Πανδώρα. Λοιπόν, αυτό ήθελα να σας πω, να σας καλέσω στο κανάλι μας και ότι εμείς μιλάμε για την ελπίδα, για ένα καλύτερο αύριο για τη γενιά μου, για τη γενιά των παιδιών μου, για την γενιά των παιδιών μου και πάει λέγοντας. Θα μιλήσουμε για θέματα που μας αφορούν πάρα πολύ, που αφορούν όλο τον κόσμο, όλη τη γη, δηλαδή για θέματα φυσικά, που αυτά φυσικά μπορούν να είναι φυσικά έτη για την καταστροφή του κόσμου, για την καταστροφή της γης, όπου και εμείς οι άνθρωποι εισβάλλουμε για να γίνουν όλα αυτά, εισβάλλουμε στο όχι ένα καλύτερο, ένα χειρότερο αύριο. Γιατί κάθε μέρα που παίρνει το αμάξι για να πάει να πάρει ένα τσιγάρα, εντάξει, όπως και να το κάνουμε, δομούμε λίγο το περιβάλλον. Θα μιλήσουμε για την ανακύκλωση, θα μιλήσουμε για το φαινόμενο του θερμοκηπίου, θα μιλήσουμε για την τρύπα του όζοντος, θα μιλήσουμε για τον πλανήτη μας, θα μιλήσουμε μπορεί για τους πλανήτες, ακόμα το πλάνο είναι, ακόμα έχουμε το ένα βίντεο, το πρώτο και το δεύτερο βίντεο λογικά, δεν ξέρω ακόμα, λογικά θα είναι η ανακύκλωση ή το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Αυτό ήθελα να σας πω. Ήθελα να σας πω επίσης ότι αυτή είναι η δικιά μας η νοοτροπία, να αλλάξουμε τον κόσμο, τώρα που είμαστε ακόμα μικροί και μπορούμε. Αυτό ήθελα να σας πω. Ήθελα να σχολιάσω στο κανάλι μας. Από κάτω θα δείτε και την ιστοσελίδα μας. Θα μπορείτε να με βάζετε και στις βίντεο, θα δείτε από κάτω το Facebook. Αυτά, λοιπόν, γεια σας. Ήθελα αυτό, γεια σας. Να έχετε καλή ημέρα και να σκέφτεστε οικολογικά. Γεια σας.